Πέρα σας βρισκόμαστε στο εργαστήριο της εταιρείας μας και θα σας δείξουμε πώς θα συνδέσετε το Ademco DVR με την κάμερα Samsung PTZ. Πρώτα απ' όλα βλέπουμε την κλέμμα που βρίσκεται στο πίσω μέρος του Ademco DVR. Θέλει πολύ προσοχή. Το κίτρινο καλώδιο είναι το SIN του RX του RS485 και το πράσινο καλώδιο είναι το PLIN του RX του RS485. Επίσης θέλει προσοχή όταν θα συνδέσουμε τη γείωση και τα alarm στην κλέμμα, γιατί άμα προσέξετε δεν είναι στην ευθεία. Θέλει λίγο προσοχή. Τώρα πηγαίνουμε να δούμε στην κλέμμα της κάμερας. Στο RS485 βλέπουμε που βρίσκεται το SIN και το PLIN του RX. Αυτά θα ρυθμίσουμε. Το πράσινο είπαμε είναι το PLIN και το κίτρινο το SIN. Καθώς επίσης και την τροφοδοσία της κάμερας θέλει πολύ προσοχή πώς τη ρυθμίζουμε και αντίστοιχα πάνω στο τροφοδοτικό της. Τώρα θα δούμε πώς ρυθμίζουμε τα deep switch της κάμερας. Βρισκόμαστε στο πάνελ που ρυθμίζουμε τα deep switch της κάμερας. Χωρίζεται σε τρία μέρη. Το κάτω μέρος με τα κυκλικά είναι αυτά που μας δίνουν το ID και όπως θα δούμε και στο manual αργότερα ξεκινάει από δεξιά προς αριστερά. Εκεί που λέει P1 βάζουμε το ID 1, 2, 3, οπότε τα άλλα δεν μας ενδιαφέρει, τα αφήνουμε στο 0, δεν έχουμε 11 κάμερες PTZ. Και πάνω είναι τα deep switch. Τα δύο αριστερά είναι το termination, οπότε πρέπει να προσέξετε εδώ ανάλογα την καλωδίωση που θα κάνουμε terminate σε ποια κάμερα. Και δεξιά το SW603 είναι για τα πρωτόκολλα, η ρύθμιση των πρωτοκόλλων. Θα τη δούμε τώρα στο manual να σας εξηγήσουμε πώς πρέπει να γίνει. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ, καταρχήν το ID της κάμερας, κάμερα address setup που λέει, ρυθμίζουμε το 1 στη δεξιά κάμερα και στη δεύτερη κάμερα το 2 και είμαστε έτοιμοι. Τα άλλα τα αφήνουμε στο 0. Από κάτω, στο Communication Protocol Setup, εμείς θα παίξουμε με το πρωτόκολλο O που είναι το Pelco D, που είναι off, on, on, off. Πολύ προσοχή, το τελευταίο off είναι το pin 7, δεν είναι το pin 5.6. Το pin 5.6 είναι για την ταχύτητα και ρυθμίζεται στα 4800. Όταν δώσουμε ρεύμα στην κάμερα, ξεκινάει και κάνει μόνη της μια κίνηση και ζουμάρει, κάνει focus. Αυτό είναι το auto test της κάμερας. Όταν σταματήσει σε μια θέση, όπως τώρα, θα μας βγάλει το μενού της. Εδώ πρέπει να δούμε ότι είναι τα πρωτόκολλα σωστά, το Pelco D, το ID της ότι είναι το 1 στην συγκεκριμένη περίπτωση, στην άλλη το 2, και παίζουμε με συγκεκριμένη περίπτωση πρωτόκολλο full και 4800 ταχύτητα. Είμαστε εντάξει, είμαστε έτοιμοι να μπούμε στο μενού του μηχανήματος. Όταν αρχίσει η κίνηση στην κάμερα θα εξαφανιστεί το μενού αυτόματα. Με δεξί κλικ μπαίνουμε στο μενού του μηχανήματος. Πηγαίνουμε στο main μενού και εκεί πηγαίνουμε στο setup και πάμε στο μενού PTZ. Με αριστερό επιλέγουμε πάντα να μπούμε μέσα. Εδώ βλέπουμε αριστερά τα κανάλια μας 1 έως 8 που είναι του μηχανήματος, ότι είναι enable, το address που έχουμε δώσει. Εδώ πρέπει να δώσουμε προσοχή ότι το κανάλι 1 θα έχει το address 1, να τα ρυθμίσουμε σωστά και στην κάμερα για να μην μπερδεύετε. Το baud rate είναι το 4800 που παίζουμε στην συγκεκριμένη περίπτωση και το Pelco D όπως ρυθμίσαμε την πρώτη κάμερα. Κατά συνέχεια θα ρυθμίσουμε και τις υπόλοιπες. Λοιπόν, πολύ προσοχή πρέπει να δώσουμε στις κάμερες που θα βάλουμε τις PTZ. Πρέπει το simulative cruise να είναι τσεκαρισμένο. Αυτό αργότερα θα δούμε πώς, ρυθμίζοντάς το, μας προσομοιώνει το auto cruise που θα κάνει από το μηχάνημα, όχι από την κάμερα. Οπότε μπορούμε να το ρυθμίσουμε και παίζει κανονικά. Πηγαίνουμε στο μενού Advanced τώρα και για την κάμερα 1 πηγαίνουμε στο preset. Εκεί λοιπόν εμείς τώρα ήδη τα έχουμε ρυθμίσει, εσείς θα ρυθμίσετε τα preset. Θα πάμε να ρυθμίσουμε το 5 για να δείτε πώς ρυθμίζουμε. Τσεκάρουμε καταρχήν αριστερά και πάμε στο μενού Settings. Εδώ διαλέγουμε με τα βελάκια πού θα πάει η κάμερα, τι θα δείχνει. Άμα δείτε κουνιέται η κάμερα, τώρα είμαστε μέσα στο εργαστήριο, εσείς θα το βλέπετε στο χώρο σας. Αφού την ορίσουμε ότι θέλουμε εκεί σε συγκεκριμένο σημείο, πηγαίνουμε και πατάμε το κουμπί Save. Μετά μπορούμε να αλλάξουμε το 5 σε 6 από εδώ που είμαστε, να κουνήσουμε πάλι την κάμερα κάπου αλλού και να πατήσουμε πάλι το κουμπί Save. Αυτό το έχει ρυθμίσει, βλέπετε preset 6. Πατάμε το Χ τώρα να γυρίσουμε πίσω στο μενού. Τσεκάρουμε και το 6 αφού το έχουμε ρυθμίσει και πηγαίνουμε και πατάμε το OK. Εδώ έχουμε τις στήλες που μπορούμε να πάμε στο Cruise, στο Channel 1,
Έχουμε φτιάξει ένα cruise εμείς στο C000, το πατάμε και πατάμε setup από κάτω και μπαίνουμε μέσα στο μενού. Εδώ έχει 4 θέσεις. Πάμε να του προσθέσουμε με το συν δεξιά και τις άλλες δύο που προσθέσαμε τώρα μαζί. Του λέμε, με το συν μας βγάζει ένα υπομενού που εκεί του λέμε θέλουμε να προσθέσουμε τη θέση 5. Για πόσο χρόνο θα μας δείχνει τη θέση 5, εμείς το βάζουμε 5 δευτερόλεπτα, τώρα εσείς μπορείτε να το βάλετε παραπάνω και πατάμε το OK. Επίσης ξαναπατάμε το συν, πάμε στη θέση 6, πάλι 5 δευτερόλεπτα και το OK. Τώρα εδώ πέρα κάτω πρέπει να πατήσουμε πάλι το OK και OK. Apply, ωραία, πάμε Exit και πάμε στο μενού να το δοκιμάσουμε. Δεξί κλικ βγαίνουμε από το μενού και ξαναπατάμε δεξί κλικ και πάμε στο PTZ. Εδώ τώρα βλέπετε στο cruise μας έχει το C000, είναι αυτό που φτιάξαμε. Με το βελάκι δεξιά λέει Start Cruise, μπορούμε να το πατήσουμε τώρα και πάει στη θέση 1. Άμα θέλετε να μην εμφανίζεται κιόλας αυτό, πατάτε και το κάτω εδώ και εξαφανίζεται. Και η κάμερά μας έχει ξεκινήσει και κάνει το λεγόμενο guard. Εδώ το λέει cruise το μηχάνημα, αλλά είναι το guard. Μπορούμε μέχρι 8 θέσεις νομίζω να βάλουμε. 8 preset τα οποία θα γυρνάνε κυκλικά για το χρόνο που τους έχουμε πει. Εδώ είναι ο Γιάννης από το εργαστήριό μας, ο Γιοκαρίνης. Τέλος, θα δούμε πώς θα ρυθμίσουμε το μηχάνημα ώστε να μπορέσουμε να παντρέψουμε τους συνεγερμούς με τα preset της κάμερας. Μπαίνουμε στο μενού, το main menu, πάμε και βρίσκουμε στο setup τα alarm και πάμε στο sensor. Εδώ βλέπουμε από 1 έως 8 τα sensor που αντιστοιχούν στην κλεμμίτσα που έχουμε πίσω, από 1 έως 8. Και υπάρχει και το ground που είναι αριστερά από το 1. Λοιπόν, κάνουμε enable πόσα sensor θα έχουμε. Το channel που λέει εδώ είναι τα, μην μπερδευτείτε με τα κανάλια, δεν είναι τα κανάλια της εικόνας, είναι τα κανάλια του συνεγερμού. Κάνουμε enable όσα θέλουμε. Μετά που μιλάμε για τον τύπο του συνεγερμού, της επαφής, δηλαδή αν θα είναι normally open ή normally close, αυτό το ορίζουμε εμείς. Και μετά είναι απλώς το όνομα που θα δώσουμε για το log file. Αυτό μόνο στο log file μας επηρεάζει. Πηγαίνοντας στο alarm handling, που είναι το τι θα κάνει το μηχάνημά μας από εκεί και πέρα που θα πάρει το alarm, βλέπουμε το holding time, που είναι ο χρόνος για να ξαναδώσει το δεύτερο συνεγερμό. Δηλαδή άμα πάρει τον πρώτο συνεγερμό και παίρνει συνέχεια συνεγερμούς, να το δώσει μετά από 10 δευτερόλεπτα. Αυτό μπορούμε να το ορίσουμε είτε μεγαλύτερο είτε μικρότερο. Και μετά πάμε στο trigger, που είναι το τι θέλουμε να κάνει το μηχάνημά μας. Εδώ αυτό θέλουμε να ρυθμίσουμε εμείς. Η πρώτη καρτέλα που βλέπουμε είναι το alarm γενικά. Πρέπει να του πούμε αν θα έχει buzzer ή όχι. Προτείνω το όχι. Πρέπει να του πούμε αν θα δείχνει show full screen, δηλαδή αν μας γυρνάει την κάμερα που έχει το συνεγερμό σε full screen. Αλλά εμείς άμα θέλουμε να ρυθμίσουμε 2 PTZ θα έχουμε θέμα, οπότε καλύτερα να είναι none. Έτσι δεν θα υπάρχει κάποιος εκεί να το βλέπει ζωντανά. Στην εγγραφή θα δούμε μετά. Το alarm out είναι για να δώσουμε επιπλέον κάπου αλλού. Εμείς αυτή τη στιγμή δεν το χρησιμοποιούμε. Και το mail πάλι είναι για να θέλουμε να στείλουμε κάποιο mail που δεν το χρησιμοποιούμε. Πηγαίνουμε πάνω το 2PTZ για να πούμε τι θα κάνει η κάμερα PTZ μας. Και εδώ βλέπουμε ότι μπορούμε να ρυθμίσουμε σε ένα συνεγερμό το τι θα κάνει κάθε κάμερα χωριστά. Αριστερά βλέπουμε τα κανάλια της κάμερας, channel 1, channel 2. Το preset που θα βάλουμε, αν θα είναι no preset cruise track, δηλαδή αν θα του πούμε να κάνει μια συγκεκριμένη κίνηση ή αν θα κάνει ή θα μείνει η κάμερα αυτή ανεπηρέαστη από το συνεγερμό. Εμείς θα πούμε το preset εδώ πέρα και δεξιά στο νούμερο θα πούμε η κάμερα 1 σε ποιο preset θα πάει. Εμείς θα τη βάλουμε στο 3 τώρα. Πατάμε κάτω το OK και πάμε για το συνεγερμό 2 στο settings του και βάζουμε, κάνουμε τις ίδιες ρυθμίσεις και πάμε στο PTZ και βάζουμε ότι η κάμερα 1 να πάει στο preset 4 όπως είναι εδώ πέρα ή στο preset 5 βάλτε για να κάνουμε μια αλλαγή και πατάμε πάλι OK. Apply για να το πάρει, είναι το save το apply πάντα και exit. Και τώρα εδώ πάμε έξω να δώσουμε τα alarm να δούμε τη συμπεριφορά του μηχανήματος.
βλέπουμε ότι μόλις πήρε το αλάρμα από το συνεγερμό μας, πήγε στη θέση preset 3 που της είχαμε πει. Τώρα θα δώσουμε συνεγερμό στο άλλο, στο 2, πάει στη θέση preset 5 όπως τις είχαμε ορίσει. Αυτό έτσι βλέπουμε ότι μπορούμε να κάνουμε όλες τις ρυθμίσεις που θέλουμε για τα preset. Σε σχέση με το συνεγερμό πάντα.